Γεια! Τότε, ωραία, τραβάει, έλα. Πάρε τώρα. Ωραία, πούστη μου. Ναι, σάρε. Με τρέχει πολύ, με τρέχει. Σώθηκα, βρε μαλάκα. Ένα σπίτι! Πιάσουμε ένα σπίτι, ρε! Η Σέλα βγήκε. Έλα, Άλεξ! Δώστε το, έλα! Μαλάκα. Μαλάκα, δεν ξέρω που πήρε με τη Σέλα. Έλα, τι παρακαλώ. Έλα, ξυπόλα, δεν. Μες στο τρίτο, ρε μαλάκα. Χαλάει, δεν σας, δεν είναι βγαίνει.